Η πόλη μας, το Εγάλεο, είναι μία από τις δυτικές συνοικίες της Αθήνας, με πληθυσμό 70.000 κατοίκους. Αναπτύσσεται γύρω από δύο βασικούς οδικούς άξονες, την Ιερά Οδό, τον αρχαιότερο εν λειτουργία δρόμο της Ευρώπης, που με πολύ μικρές αποκλίσεις ακολουθεί την αρχαία του διαδρομή από τον Κεραμικό στην Ελευσίνα και τη Λεωφόρο Θηβών που ξεκινά από τον Πειραιά και διασχίζει όλη τη Δυτική Αττική, φτάνοντας σχεδόν στους πρόποδες της Σπάρνηθας. Η Θηβών, μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, ήταν ένα μονοπάτι που διέξιζε τα χωράφια, τα αμπέλια και τα περιβόλια που κυριαρχούσαν στην κατά βάση αγροτική περιοχή. Μετά τη μικρασιατική καταστροφή, χιλιάδες πρόσφυγες εγκαταστάθηκαν στο Εγάλεο, που άρχισε να αποκτά χαρακτηριστικά συνοικίας. Μέσα σε λιγότερο από έναν αιώνα, η εξοχική περιοχή μεταμορφώθηκε σε μια πολύβουη πόλη, με τα θετικά και τα αρνητικά της, τα προβλήματα και τις ανέσεις της. Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, η μορφή της Θηβών άλλαξε πολλές φορές και μετατράπηκε σε μια σύγχρονη λεωφόρο, που καλείται να εξυπηρετήσει μια διαρκώς αυξανόμενη τοπική και διαδημοτική κίνηση. Πριν από 2 χρόνια περίπου, αρχίζει μια νέα ανάπλαση λεωφόρου, που στο δελτίο τύπου του Δήμου αναφέρεται ως βιοκλιματική. Ποια ανάγκη εξυπηρετούσε? Εγκρίθηκε από το Περιφερειακό Συμβούλιο Αττικής η ένταξη στον προϋπολογισμό της Περιφέρειας για χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ το έργο της βιοκλιματικής ανάπλασης της Λεωφόρου Θηβών και μεταξύ άλλων περιλαμβάνει κατασκευή διαδρόμων οδεύσεων τυφλών και ραμπών ατόμων με κινητικά προβλήματα, αντικατάσταση των λαμπών με φωτιστικά LED για εξοικονόμηση ενέργειας, εφαρμογή βιοκλιματικών στοιχείων όπως η ανακατασκευή των πλακοστρώσεων με ψυχρά και φωτοκαταλυτικά υλικά και η ανακατασκευή μέρους του ασφαλτικού οδοστρώματος με φωτοκαταλυτική ψυχρή επίστρωση και ενίσχυση των φυτεύσεων. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε με μια βασική ερώτηση. Τι είναι οι ψυχρές πλάκες και πώς ακριβώς συμπεριφέρονται? Όταν λέμε ψυχρές πλάκες, τι εννοούμε? Ουσιαστικά είναι δομικά υλικά, πλακίδια, τα οποία έχουν την ιδιότητα να απορροφούν λιγότερη ηλιακή ακτινοβολία. Επίσης, έχουν την ιδιότητα να εκπέμπουν περισσότερο την ηλιακή ακτινοβολία που απορροφούν. Από ό,τι καταλαβαίνετε, επειδή πρόκειται για δρόμο, δεν θα μπορούσαμε να βάψουμε το δρόμο λευκό, ούτως ώστε να έχει πολύ ψηλή ανακλαστικότητα, διότι αυτό θα προκαλούσε θάμβωση και οι οδηγοί θα θαμπώνονταν ενώ οδηγούσαν. Άρα έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο να επιτύχουμε υψηλή ανακλαστικότητα χωρίς να προκαλέσουμε το οποιοδήποτε εμπόδιο στον οδηγό. Αυτό επιτυχάνεται στην ανακλαστικότητα στο υπέρυθρο φάσμα της ακτινοβολίας. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό? Ότι ζεσταίνονται λιγότερο από τα συμβατικά υλικά. Τι σημαίνει επίστρωση του οδοστρώματος με φωτοκαταλυτικά ψυχρά υλικά? Για τα ψυχρά το αναφέραμε, να πούμε καλύτερα για τα φωτοκαταλυτικά. Τι είναι τα φωτοκαταλυτικά υλικά? Είναι υλικά τα οποία έχουν την ιδιότητα να προσροφούν και να αποδομούν τους περιβαλλοντικούς ρήπους και συγκεκριμένα τα διοξίδια του αζότου. Κατά αυτόν τον τρόπο επιτυχάνεται η απορρίπανση της περιοχής. Έχετε δει να υπάρχει προηγούμενο τέτοιας εφαρμογής? Προηγούμενο τέτοιας εφαρμογής υπάρχει, αλλά όχι σε τέτοια έκταση. Η έκταση της Λεωφόρου Θηβών θα μπορούσαμε να πούμε ότι με βάση τη βιβλιογραφία την υπάρχουσα είναι η μεγαλύτερη τοποθέτηση ψυχρής ασφάλτου που έχει πραγματοποιηθεί παγκοσμίως. Μετά από 2 χρόνια εφαρμογής έχουμε μετρήσιμα αποτελέσματα? 1 χρόνο μετά την εφαρμογή τους που μετρήσαμε τη δράση των υλικών αυτών, τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ ικανοποιητικά, είναι τα αναμενόμενα. Πιστεύω ακόμα και στο 2ο χρόνο, δηλαδή και φέτος αν έρθουμε να μετρήσουμε, θα μετρήσουμε πάλι τα ίδια. Αναμένεται μια μικρή διαφορετικότητα στη δράση των υλικών μετά την πάροδο 7 χρόνων περίπου. Ευχαριστώ και εγώ πολύ.
Δημιουργήσαμε ένα φύλλο εργασίας και μετρήσαμε τα μορφολογικά στοιχεία της λεωφόρου Θηβών σε μία απόσταση 1 χιλιόμετρου μεταξύ των οδών Αλατσάτων και Κωνσταντινουπόλεως. Διαπιστώσαμε πως έχουν όντως γίνει πολλές φυτεύσεις. Οι λάμπες φωτισμού αντικαταστάθηκαν με LED. Τοποθετήθηκαν κολονάκια από ειδικό ελαστικό υλικό για να εμποδίζουν τη στάθμευση πάνω στα πεζοδρόμια. Έγιναν διαβάσεις για αμαξίδια και διάδρομος τυφλών σε όλη την έκταση των πεζοδρομίων. Μερικά από τα έργα έχουν σκοπό να εξυπηρετήσουν τους συνανθρώπους μας με ειδικές ανάγκες. Κατά πόσο το πετυχαίνουν? Σε τι διευκόλυνε την κίνησή σας στην πόλη η ανακατασκευή των πεζοδρομίων της Θηβών? Σε γενικές γραμμές η ανακατασκευή βοηθάει στο ότι υπάρχει μία ευθύγραμμη διαγράμμιση μέσω των οδηγών όδευσης τυφλών, τις οποίες αν κάποιος ακολουθήσει μπορεί να βρίσκει ευκολότερα διαβάσεις, γωνίες κλπ. Δηλαδή μπορεί να έχει μία εικόνα του πώς είναι ένας δρόμος, σαν να έχεις έναν ανάγλυφο χάρτη. Τώρα, αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάποιος παρατηρήσει ένα μικρό ελάττωμα στη διαγράμμιση, ότι αυτό κάνει δυσκολότερη τη ζωή κάποιου. Για παράδειγμα, αν υπάρχει μια κολόνα πάνω στη διαγράμμιση, ένας άνθρωπος με απώλεια όρασης μπορεί να την κρύει με τον μπαστούνι και να την αποφύγει. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι εγώ ακολουθώ πιστά τον οδηγό αγνοώντας οποιοδήποτε εμπόδιο. Απλά με διευκολύνει σαν επιπλέον βοήθεια. Πώς επηρέασαν οι σημαντικές αυτές αλλαγές στην καθημερινότητα των πολιτών και σε ποιο βαθμό? Δημιουργήσαμε ένα ερωτηματολόγιο και βγήκαμε στον δρόμο να ρωτήσουμε τους συμπολίτες μας. Αναρτήσαμε το ερωτηματολόγιο και στο Facebook του σχολείου. Οι απαντήσεις μας έδωσαν μερικά ενδιαφέροντα στοιχεία. Ένα μεγάλο ποσοστό του κόσμου δεν έχει καν αντιληφθεί την ανάπλαση. Οι περισσότεροι θεωρούν σημαντικότερη παρέμβαση το φύτεμα δέντρων και θα ήθελαν ακόμα περισσότερο πράσινο. Όλοι θεωρούν σημαντικές τις διαβάσεις ΑΜΕΑ και το διάδρομο των τυφλών. Πολύ λίγοι παρατήρησαν μείωση ρήπων και κίνησης. Ρύπανση, υψηλές θερμοκρασίες, κυκλοφοριακό πρόβλημα και έλλειψη πρασίνου. Η ζωή στην πόλη γίνεται όλο ένα και πιο δύσκολη. Αν ήταν δυνατόν να γίνουν πολλές τέτοιες μικρές παρεμβάσεις, Η ζωή μας στις πόλεις θα μπορούσε να γίνει πολύ καλύτερη.